Καλώς ήρθατε στο Dead Space 2. Μουαχαχαχα. Ας χαμηλώσουμε λίγο τη μουσική γιατί είναι προβολικά. Anyway, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του καναλιού μας. Είμαι ο Captain Omega και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε και θα κάνουμε το πρώτο walkthrough του Dead Space 2. Φυσικά για να γίνει όσο πιο γρήγορα γίνεται αυτό θα πρέπει να το βάλουμε New Game Casual. Έχω τελειώσει το Zealot, αλλά με δυσκολεύει, πρέπει να πεθάνεις αρκετές φορές για να τελειώσει το hard, στο very hard όπως είναι το Zealot. Δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Και δεν θυμάμαι καθόλου τα κουμπιά, οπότε αυτό θα είναι ένα πρόβλημα. Anyway, γιατί θα παίξω Dead Space 2? Γιατί να μην διαλέξω να παίξω Dead Space 1 ή Dead Space 3? Dead Space 1 δεν έχει καλά γραφικά και δεν είναι καινούριο. Αν και θα έπρεπε για να καταλάβετε γενικότερα το story. Isaac, are you there? Come in, Isaac. Oh God, I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference. I'll call you back later. It's okay. How you doing? Good. You're right, Isaac. The Ishimar is a great ship. I Και am το, so lucky to be serving aboard her. Enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year. Isaac, thank you For what? for just pushing me to do this. I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it. I'll just remember I'm giving you up for 6 months so you can do this. You know what? We must be getting on a range Thursday. Isaac. Isaac, can you hear me? Look, I'm gonna call you back as soon as I can, okay? Isaac! You were drifting away for a moment there, Mr. Clark. I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. Καλά, εδώ δεν υπάρχει κάτι σχετικά σημαντικό για να πούμε. Η κοπέλα του που υπόθεσε πως μιλούσε αυτή τη στιγμή ήταν σε ένα πειραματικό θέμα σχετικά με πώς ήρθαν τα ζόμπι, τέλος πάντων. Όχι για αυτό το λόγο, αλλά ήταν απλά μια επιστημονική μονάδα. Και δεν ξέρω ακριβώς αν είναι έτσι το story, δηλαδή άμα κάποιος το ξέρει καλύτερα πραγματικά να μου πει, γιατί δεν έχω παίξει το Space 1. Και απλώς έγινε ζόμπι μετά από κάποιο χρόνο και του Isaac τρελάθηκε κατά κάποιο τρόπο. Το Dead Space, όπως είπα, το 1 δεν έχει καλά γραφικά και δεν έχει τόσο πολύ battle όσο και το Dead Space 2. Και το Dead Space 3 δεν έχει πολύ battle και όχι πολύ τρομακτικές σκηνές, διότι δεν παίζουμε σε σκοτεινό διαστημόπλαιο, παίζουμε σε έναν πλανήτη. Γιατί στο τέλος θα δούμε πώς ακριβώς θα... Spoiler alert, άμα κάποιος να το πηδήξει λίγο το βίντεο. Στο τέλος υποτίθεται πως φεύγεις με το διαστημόπλαιο μακριά και στο Dead Space 3 υποτίθεται πως έχεις πέσει σε έναν πλανήτη που είναι και εκεί ζόμπι. Και αυτή είναι η κοπέλα. Και έτσι καταλαβαίνουμε ότι η κοπέλα του είναι το κύριος πρόβλημα, διότι αυτό είναι η κοπέλα του που έχει γίνει ζόμπι, είναι αυτή που τον βαραίνει συνειδητά, που τον έχει τρελάνει ο χαμός της κοπέλας, της αγάπης, πώς να το πω. Αλλά επειδή ήταν ένας αρκετά καλός στρατιώτης και στο Dead Space 1 και γενικότερα είναι ένας ήρωας μέσα στο παιχνίδι, προσπαθούμε να τον σώσουμε. Και αυτό παίζουμε ξανά αυτό το χαρακτήρα, έτσι. Οπότε πως το ζόμπι είναι ακριβώς εδώ. Και αυτό το ζόμπι είναι που κάνει τους ανθρώπους ζόμπι. Oh my god. Και να έχει πολλές τέτοιες φρικιαστικές εικόνες. Το ωραίο της Space είναι πως οι χαρακτήρες μας, οι οποίοι αγαπιούνται όπως ήταν τώρα, όπως είδαμε την κουβέντα του Isaac με την κοπέλα του, είναι χαρακτήρες οι οποίοι ταιριάζουν να αγαπηθούν. Ενώ είδατε πως ο ένας συμπρόχνει τον άλλον και τέτοια.
τονωθεί των άλλων, και εδώ πέρα βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλά actions που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε γενικότερα. Αυτό αποτέλεσμα είναι έναν διαστημόπλαιο παύλα νοσοκομείο, παύλα πολλά πράγματα, το συγκεκριμένο νοσοκομείο. Οπότε πατάμε ένα save και tap. Τέλος. Προχωράμε. Οι πόρτες και όλα ανοίγουν σχεδόν με το E. Εδώ είναι στρατιώτες. Και βλέπουμε πως πέθαναν και οι δυο μπροστά στα μάτια του Isaac. Ότι να κάνει κάτι, απλά κάθισε να τους δει όλους τους θανάτους τους. Θα μπορούσε να κάνει, θα μπορούσε να τρέξει, θα μπορούσε να κάνει πολλά, αλλά τέλος πάντων. Το PS2 επίσης έχει όχι πολύ καλά, ωραία γραφικά για τρομακτικό παιχνίδι, ενώ έχει αυτή τη σκόνη που υπάρχει παντού τριγύρω, έχει ωραίο περιβάλλον. Όχι ωραίο περιβάλλον, ταιριάζει σε ένα τρομακτικό παιχνίδι. Ακριβώς επειδή είναι νοσοκομείο, είναι ακόμα πιο τρομακτικό. Επίσης το Displays, άμα δείτε ότι κάτι συμβαίνει, καλύτερα να καθίσετε να το δείτε όλο. Κάποιες φορές. Υπάρχουν πολλά που μπορείτε να δείτε μέσα σε οθόνες και δωμάτια που μπορεί να είναι απλά υπέροχα. It was black. Deep black and glowing red with symbols. Symbols whispered to me. And what did the symbols whisper to you? Come on, Strauss. What? It was just sharp. It was just sharp, but it put so much stuff in my head, so much shit in my head. Ωραία, τώρα θα πάμε ακόμα πιο κοντά για να δούμε ακόμα καλύτερα την οθόνη. What did the symbols tell you? They told me that it wasn't my fault. I didn't kill them. They didn't deserve this, and I didn't deserve this. Fucker. Put Mr. Strauss back in stasis. Εδώ μαθαίνουμε πως αυτός ο τύπος μάλλον έχει πρόβλημα ψυχιατρικό, αφού μέσα από τα σύμβολα του ψιθυρίζουν στα αυτιά ότι δεν σκότωσε κάποιον. Οπότε καταλαβαίνουμε πως το σκότωσε και τον ακροτηρίασε. Subject is Nolan Strauss, Station 158. Now. Απλά ξαναπέζει το ίδιο βίντεο, οπότε μπορούμε να το προχωρήσουμε. Και γενικότερο το design, ετοιμασμένο design, προετοιμασμένο για να γίνει παιχνίδι. Εδώ είναι ο ψυχίατρος που είδαμε πριν. Οπα. We can both get out of here. Just cut me out of this straitjacket. No one's getting out of here alive. Don't do it. Και εδώ μαθαίνουμε πως οι ψυχιάτρες απλά πουλούσε μαγιά γιατί ήταν σκατόφλωρας. Your rig is red. It's red. There's a health pack and a flashlight in that wall locker. You should grab them. Go ahead. Και γενικότερα ωραία ατμόσφαιρα. I won't be needing it anymore.
Και εδώ καταλαβαίνουμε πως Isaac, τα όπλα λειτουργούν we're έτσι. all gonna burn for what we did to you. Όχι! Όλοι θα κάνουμε για αυτό που σου κάναμε, Άιζακ. Αυτό μπορεί να με βάλει σε τεράστια επίπεδα σκέψης και αναρωτισμού. Να με κάνει να αναρωτηθώ. Τι τον κάνα τον Άιζακ? Μήπως όλα αυτά τα ζώα που σκοτώνουν είναι άνθρωποι? Μήπως τον έχουν πειράξει τον εγκέφαλο? Μήπως συμβαίνει κάτι άλλο? Κάτι που δεν μπορεί να καταλάβει. Θες και κάτι σχέση με την κοπέλα του έτσι. Τι είναι αυτό? Τι είναι Isaac αυτή? Clarke, is that you? Who are you? Ναι, εγώ My είμαι. name is Dana. I'm the one trying to rescue you. Why? What's going on? You're suffering from a unique form of dementia, Isaac. Something you contracted on Aegis 7. How do you know that? How do you know all this about me? Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety. Why should I trust you? Because I'm not the one shooting at you. Fuck. Just follow the route I'm sending you. Oh fuck. Σκοτεινός θα σέρ ποτέ δεν είναι καλό σημάδι. Locator. Το locator σου δείχνει πού είναι το objective. Compound ήταν αυτό. Οπότε έχει πολύ τρομακτικά γραφικά. Τώρα μας μαθαίνει να κάνουμε aim. Εγώ όμως το ξέρα και αυτό είναι τσιτάκι. Booyah! Λοιπόν. Νεκροί άνθρωποι. Αίματα από το στόμα. Ό,τι χρειάζεται να δούμε μια όμορφη, για να κάνουμε μια όμορφη Παρασκευή. Ωραία, από εδώ πάμε. Fuck your mother. Όταν έχεις ωραία ακουστικά, παιδιά, είναι πρόβλημα. Αυτό το παιχνίδι είναι απλά πρόβλημα. Τίποτα άλλο. Πιστέψτε με. Όλα ακούγονται πολύ ρεαλιστικά. Γαμώ τα οριάχτα σου. Ωραία, λοιπόν. Ματά. Προσπαθώ να σας δείξω γενικότερα όλη την εικόνα του θαλάμων, γιατί είναι απλά πολύ όμορφο. Δεν είναι όμορφο, απλώς θέλω να σας εξηγήσω πως είναι απλώς επικό. Επίσης, επειδή είναι στο easy, πολύ απλά δεν θα ξαναπαίξουμε το παιχνίδι 15 φορές για να, άμα κάνουμε κάποιο λάθος με τα αντικείμενα, κάτι τέτοιο στο πάρια μας. Με το aim όμως μας τελειώσει. Δεν μας νοιάζει. Θα συνεχίσουμε με αυτό που έχουμε. Σκατά υδραυλικά. Ωραίο νοσοκομείο ήταν αυτό. Είπαμε ήρθαν ζόμπι, εντάξει, το γαμίστε τελείως. Τι σχέση έχουν τα υδραυλικά με τα ζόμπι? Οχ. Τύπος θυμάται την κοπέλα του πάλι. Θα έχουμε προβλήματα. Έχεις προβλήματα ψυχολογικά να λύσεις, Άιζακ. Άιζακ Κλάρκ. Holy shit. Μου άρεσε να απλά επικαδρομακτικό. Όπα. Isaac, what happened? Are you alright? Why are you helping me? Να δω μια Time χαρά. and finds you, more people will die. Including me. Not if you follow my route. I don't like this. You don't have to like it. Just hurry before you get locked in. Λοιπόν, να πάω εκεί. Τα κλασικά ώρα τα πράγματα. Ω, hacker. Πού θα καθίσω να δεν προγραμματίζω, μωρί? Θα μπω μέσα στα καλώδια, θα τα βγάλω όλα. Λοιπόν, αυτό νομίζω ήταν που σηκώνεις πράγματα. Right.
μετά δεξί κλικ και boom! Κάνει εκρήξεις. Α, ναι, είναι τζάμι, κατάλαβα. Α, έχουμε και άλλα μικρά πραγματάκια. Να πετάξουμε μάτι κάτι. Έχουμε κι άλλο μικρό πραγματάκι γρήγορα. Δώσε μου πολλά μικρά πραγματάκια. Έτσι. Θα έρθει κι άλλο γαμό. Ωραία, από ό,τι βλέπω όχι. Επίσης τα χτυπάτε τα ζομπάκια, μετά ρίχνουν και πράγματα. Όσο πιο ψηλοκομμένα είναι, τόσο πιο πολλά πράγματα θα σας δώσουν. Επίσης έχουμε τηλεκινήσεις. Ω, αυτά τα πάρτι είναι τα πιο τρομακτικά. Οκ, πάμε κατευθείαν στις ζεστήρι και στις χαρούσουμε στα αρχίδια μας στον όλο διάδρομο. Yes. Επίσης μου αρέσει το τεφέ όταν βλέπεις το φως που γίνεται αυτό πάνω στο αεροπλάνο τόξο. Health. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Fuck. Δεν έχει να αρπάξει τίποτα έτσι. Α, εδώ έχει. Μπορώ να ξεπλούγω. Γαμώτο. Σόφα. Δώσε μου άλλο, δώσε άλλο. This is Sparta, you bitch. Fuck. Το καλό είναι πως επειδή είμαστε στο easy πεθαίνουν υπερβολικά εύκολα. Πατάμε πάνω από ζόμπι γιατί μπορούμε! Τι θες να πεις? Ναι, τώρα νομίζεις πως εμείς το έχουμε πάρει χαμπάρι. Με τα δυο βελάκια μας είχατε δώσει, νομίζεις πως θα μπορούσαμε να κάνουμε άμυνα? Shit, πρέπει να πάμε να βοηθήσουμε ένα μαλάκα. Πώς θα περάσουμε όμως από αυτό το τρελό πράγμα? Α, όχι, έχει πόρτα, οκ. Οκ, ήρθα να σε σώσω. Ναι, θα σε σώσω. Don't worry. Calm down. I'll cut you out of there. Is that a tissue laser? A plasma cutter? Oh my god! Fuck. What the fuck are you doing? Shit. Help! I'm trying. I'm trying. Ναι, μαλάκα, you're trying. Κούτσες μπλε. Σκατά μελάτα. Έλα εδώ ρε φλόρε. Πάρε κι αυτή. Πλάκα κάνεις. Κι αυτή πάρε κι αυτή. Οκ. Χαράμε σε πολλά περισσότερα από ό,τι θα έπρεπε. Ωραία. Έτσι, μπράβο. Να ηρεμήσεις κι εσύ. Ωραία. Isaac, it's Dana. You have to dismember the creatures to stop them. I know. I've had a lot of practice. Just try to stay in one piece. Thanks. One Piece, bro.
και ακούω. Οκ, παιδιά, από ό,τι καταλάβατε αυτό ήταν το πρώτο part του Dead Space 2. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Είναι πιο γέρος από ό,τι νόμιζα.